Συνάδελφοι, η χρονιά που μόλις άρχισε δεν θα είναι εύκολη. Τα μηνύματα που έρχονται από όλες τις πλευρές μιλούν για συρρίκνωση του εισοδήματος των εργαζομένων, αυτών δηλαδή που τελευταία ευθύνονται για την οικονομική κρίση. Και καλούνται πάλι να πληρώσουν το μάρμαρο, είτε με περικοπές, είτε με έμεση ή άμεση φορολογία. Την επόμενη Τρίτη υπάρχει μια ευρεία πανελλαδική σύσκεψη όλων των μελών της ΠΟΕΟΤΑ στην Αθήνα, προκειμένου να καθοριστούν οι θέσεις της Ομοσπονδίας πάνω στα ζωτικά θέματα που απασχολούν τους εργαζόμενους στην τοπική αυτοδιοίκηση. Θα συζητηθούν οι θέσεις του συνδικαλιστικού κινήματος στο πρόγραμμα Καλλικράτης, η προετοιμασία του κλάδου για μαζική συμμετοχή στην απεργία της Αραδίας στις 10 Φεβρουαρίου, καθώς επίσης και το πλαίσιο διεκδικήσεων και ο τρόπος επίλυσης των προβλημάτων του κλάδου. Θα φροντίσουμε να είμαστε εκεί και να θέσουμε για άλλη μια φορά το πλαίσιο των προετοιμάτων μας, όπως το κάνουμε σε κάθε ευκαιρία. Ποιο είναι αυτό το πλαίσιο του προβλήματος? Τι ζητάμε? Πρώτον, επανακαθορισμό και αποποινικοποίηση των αρμοδιοτήτων, προκειμένου να μην υπάρχει εμπλοκή με την Ελλάδα και άλλους φορείς. Δεύτερον, κατάργηση των διατάξεων του 37-31, που ρυθμίζει με διαφορετικό τρόπο τη βαθμολογική εξέλιξη του προσωπικού και καθορίζει διαφορετική ιεραρχία από του προσωπικού του ΟΝΟΤΑ και του υπόλοιπου δημοσίου. Τρίτον, κατάργηση της ρύθμισης του 37-31, που καθορίζει την ύπαρξη ειδικού πειθαρχικού συμβουλίου. Τέταρτον, να υποχρεωθούν οι ΟΤΑ με κατηγορηματικό τρόπο να παρέχουν νομική προστασία στο προσωπικό κατά την άσκηση των καθηκόντων τους σε εφαρμογή του 37-31. Να περιοριστεί στα 2 από τα 8 χρόνια η υποχρεωτική απασχόληση του προσωπικού στον ΟΤΑ, που προσλαμβάνεται όπως ακριβώς ισχύει με τους υπόλοιπους εργαζομένους στους ΟΤΑ. Έκτο, τροποποίηση της κοινής υπουργικής απόφασης για τα ατομικά μέσα προστασίας για να χορηγείται και στο προσωπικό της Δημοτικής Αστυνομίας στο ΓΑΛΑ και να πραγματοποιούνται οι εξετάσεις της προεκτικής ιατρικής. Έβδομο, ένταξη στην κατηγορία ειδικοτήτων, των οποίων η εργασία λαμβάνει χώρα σε δυσμενείς συνθήκες. Όγδοο, εφαρμογή των διατάξεων του 2946 του 2001 περί αποσπάσεων συζύγων εν στόλων και για τους ή τις συζύγους των δημοτικών αστυνομικών. Ένατο, αναβάθμιση των προγραμμάτων εκπαίδευσης των σχολών της Δημοτικής Αστυνομίας για πρακτική εκπαίδευση στις κατατόπους Δημοτικής Αστυνομίας και όχι στα αστυνομικά τμήματα. 10. Τροποποίηση και συμπλήρωση του ΕΚ που αφορά τη στολή του προσωπικού και τον τρόπο προμήθειάς της. Και 11. Επαναφορά των αποδοχών των εκπαιδευόμενων στις σχολές Δημοτικής Αστυνομίας στα προηγούμενα επίπεδα, όπως ήδη έχει ζητήσει η Ομοσπονδία στις 2 Σεπτεμβρίου με επιστολή της προς το Υπουργείο, αφού με δεδομένο του διαχωρισμού του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης από το Υπουργείο Εσωτερικών, το επιχείρημα περί συμμετοχής δεν υφίσταται. Αυτό είναι το πλαίσιο των ετοιμάτων μας. Αυτό θα επιχειρήσουμε και θα προβάλλουμε συνέχεια. Συνάδελφοι, όσο κοινό και αν ακούγεται, δεν πάει να είναι μια πραγματικότητα. Ο μόνος τρόπος αντιμετώπισης των προβλημάτων του κλάδου γενικά, αλλά και της κάθε υπηρεσίας ειδικότερα, είναι η ενότητα και η μαζική συμμετοχή. Πέρα από κάθε κομματική σκοπιμότητα, με μοναδικό γνώμονα την επίλυση των προβλημάτων μας, εμείς θα είμαστε παρόντες και στα δύσκολα. Από εσάς ζητάμε τη συμμετοχή σας, την ενέργειά σας, την κριτική στα λάθη και τις επισημάνσεις σας. Διαδώστε στους νέους συναδέλφους ότι υπάρχει μία ανεξάρτητη φωνή που υπερασπίζεται τα συμφέροντα του κλάδου και φέρτε τους κοντά στο σωματείο. Γιατί, παιδιά, το πρόβλημα δεν ήταν ποτέ διαφορετικές απόψεις. Το πρόβλημα πάντα ήταν η αδιαφορία και η αποχή. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Ο κύριος Τσιράκης θα μας ενημερώσει για το blog. Είναι προφανές ότι μέσα από το blog μας, χωρίς σχεδόν να το επιδιώξουμε, δημιουργήσαμε ένα νέο σύγχρονο συνδικαλισμό, για τον οποίο μέχρι στιγμής που μιλάμε δεν έχει βρεθεί κανένα αντίδοτο. Διότι, ως γνωστόν, κυρίως για τις διοικήσεις, η αρνητική δημοσιότητα δεν είναι πάντα τη διαφήμιση. Από την άλλη πλευρά όμως, θα πρέπει να καθορίσουμε αμέσως στο επόμενο διάστημα έναν κώδικα δεοντολογίας,
μέσα στο οποίο θα κινούνται τα σχόλια των πολλών ανώνυμων αναγνωστών μας. Δεν ήταν λίγες οι φορές στις οποίες τα σχόλια που ακολούθησαν τις αναρτήσεις μας ξέφυγαν εντελώς από το θέμα της κάθε ανάρτησης και στράφηκαν ακόμα και εναντίον συναδέλφων, χωρίς ουσιαστικά να βγαίνει κανένα απολύτως συμπέρασμα. Προσοχή, δεν μιλάμε για λογοκρισία. Μιλάμε για ευπρέπεια και συναδελφικότητα. Όσο είναι δυνατόν να επιτευχθεί κάτι τέτοιο. Αυτό το ζήτημα πρέπει να μας απασχολήσει και πρέπει να το δούμε άμεσα στο μέλλον. Συνάδελφοι, πριν ένα χρόνο μας επιλέξατε για να βελτιώσουμε τα πράγματα. Γι' αυτό αγωνιζόμαστε καθημερινά. Ενωμένοι, η δύναμή μας είναι τεράστια. Ας την εκμεταλλευτούμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σε όλους οι όσους δεν με γνωρίζουν. Επειδή βλέπω πολλά παιδιά που είναι νέοι, είμαι νέος συνάδελφος από το Δήμο Θερμαϊκού. Είμαστε νέοι υπηρεσία κι εμείς. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω για το άνοιγμα του Σωματείου στους άλλους Δήμους. Πιστεύω να εκφράζω πάρα πολύ τους συναδέλφους, διότι μας βοηθήσατε στα πρώτα μας βήματα, γιατί ήταν σημαντικό. Ήταν σημαντικό να βρεθούμε μεταξύ συναδέλφων. Και αυτό πιστεύω ότι το νιώσαμε όλοι όσοι περάσαμε τη Δημοτική Αστυνομία της Θεσσαλονίκης, σαν μια μορφή άτυπης εκπαίδευσης. Προσωπικά και όλοι και με τους συνάδελφοι είχαμε την εμπειρία της πρακτικής στην ελληνική αστυνομία. Είναι θέμα εκπαιδευτικό, κύριε Πρόεδρε, αυτό περισσότερο. Θέλω να σταθώ στην εκπαίδευση γιατί είναι η πιο πρόσφατη εμπειρία που έχουμε και ουσιαστική εμπειρία. Μέσα στη σχολή γίνεται πολύ καλή δουλειά από την άποψη της διοίκησης, τουλάχιστον στη σχολή του Οκυλίου που ήμουν εγώ. Γίνεται σοβαρή δουλειά. Έγινε πρόσφατα, για όσους δεν γνωρίζετε το σύστημα της τηλεκπαίδευσης, μια προσπάθεια να κάνουν όλες οι σχολές μαζί το ίδιο μάθημα μέσω κεντρικού σχεδιασμού στο Υπουργείο άτομα. Και αυτό θεωρώ ότι ήταν μια πάρα πολύ καλή κίνηση, ωστόσο ήταν λίγο, είχε τις δυσκολίες τις πρώτες για την πρώτη εφαρμογή. Θέλω να σταθώ λίγο κυρίως στην πρακτική εκπαίδευση, διότι κάναμε πρακτική εκπαίδευση, θέλω να την βάλω εντός εισαγωγικών, σε αστυνομικά τμήματα. Και θέλω να ενισχύσω το αίτημα του Σωματείου για εκπαίδευση στις κατατόπους δημοτικές αστυνομίες. Καλώς ή κακώς, η δουλειά που κάνουμε δεν έχει καμία σχέση. Διαγράφεται καμία σχέση, έχει σχέση με την αστυνομία, με τις αρμοδιότητες της αστυνομίας, αλλά το κλίμα πιστεύω που αντιμετωπίσαμε στην ελληνική αστυνομία και στη δημοτική αστυνομία διαφέρει κατά πολύ.